Ακόμα ένας από τις πατερνές που θέλω να ξέρετε, γιατί πάλι αξίζει σας να το ξέρετε, αξίζει σας να ξέρετε οι πουλίες και ψευκές που μας λένε προπάντως η κυβέρνηση, και άλλη μια πατέντα η πουλία ψευκιά που λέει η κυβέρνηση είναι ότι φταίουσιν οι πλούσιοι για τα ψηλά τιμές και πόσο χειροτεύει η οικονομία. Γιατί οι πλούσιοι δεν παίρνουν αρκετούς φόρους, λέω. Και τον το κόρπο, τον το ψευκιά, τον η πουλία που λέει κάμνωση, είναι μόνο η κυβέρνηση της Κύπρου που το κάνει, αλλά πάρα πολλές κυβερνήσεις κάνουν το παγκοσμίως. Χρησιμοποιούν το ίδιο κόρπο και το κόρπο είναι να πείσει τον κόσμο η κυβέρνηση να βλέπουν συμποτζή για να μην δώσει ότι εντζίνοι που κάνουν που φέρνουν το κακό, που φέρνουν τις δυσκολίες σε εμάς, όχι οι πλούσιοι. Δεν είναι οι πλούσιοι που πιάνουν τους φόρους, δεν είναι οι πλούσιοι που πιάνουν τα λεφτά μας, που δουλεύουμε εμείς. Είναι η κυβέρνηση που τα πιάνει από φόρους. Και άλλους τρόπους που δεν τους φωνάζει φόρους, απλώς πάλι είναι φόροι, αλλά ονομάζεται λίγο διαφορετικά ονόματα για να μην τα καταλάβουμε ότι πάλι φόρος. Σαν δεν είναι φόρος, είναι άδεια κυκλοφορίας. Όχι, είναι φόρος ακόμα. Πάλι κάνετε τα λεφτά μας που δουλέψαμε εμείς όλη τον μήνα. Και ο λόγος που το κάνουμε το βίντεο δεν είναι επειδή είμαι πλούσιος, δεν είμαι. Όσο και καταφέρνουμε κάθε μήνα να περνούμε με η γυναίκα μου προς το παρόν. Το κάνω επειδή μου αρέσκουν οι ψευκές, μου αρέσκουν να μας περιπέζει ο κόσμος. Θέλω να ξέρουμε την αλήθεια και ό,τι θέλουμε να κάνουμε με την αλήθεια, τουλάχιστον να ξέρουμε τι γίνεται, όχι να φεύγουμε μέσα στις ψευκές τους. Και όντως το πράγμα που λέω ότι φταίως είναι οι πλούσιοι, οι πλούσιοι, ποιος τους άδικε τα λεφτά. Είναι οι ίδιοι που τα καταφέραν και κάμαν τα με διαφορετικούς τρόπους, που ήβρασαν τρόπους να κάνουν invest τα λεφτά τους, να ακέψουν επιχειρήσεις. Ξέρω εγώ όταν που δοκιμάσαν να κάνουν, να βάλουν τα λεφτά τους από εκεί πολλά και αυξηθήκαν και μπορούσαν να γίνουν πλούσιοι, χαλάλιν τους ρε. Και να τα πιάσουν επειδή έδωκαν τους τα παππούς τους, ή έγιναν τους τα παπάς τους, η γιαγιά τους, η μάμα τους, χαλάλιν τους. Να μην ζηλευκούμε και να είμαστε θυμωμένοι με ανθρώπους επειδή καταφέραν το. Να λέμε μπράβο, χαλάλη σου. Γιατί πάλι είναι τα δικά τους τα λεφτά, δεν πιάνουν τα δικά μας. Είναι η κυβέρνηση μας τα πιάνει. Είναι η κυβέρνηση βάλει πάνω τους φόρους, πας στα φαγιά που να φάμε, που κάνουν τις επιχειρήσεις, τις κομπανίες που πουλούν τα πράγματα μέσα στα καταστήματα που να τα πατογράψουμε. Όχι τα αγκούρκα, τα λεμόνια, τα μήλα, ό,τι και να είναι, επειδή βάλουν τις φόρους πάνω η κυβέρνηση. Αυξήνουν και τις τιμές οι άνθρωποι που τα πουλούσαν τα προϊόντα μέσα στα καταστήματα για να τα αγοράσουμε, για να βγάλουν τα πέρα να μπορούσαν να πληρώσουν το μισθό και τους ανθρώπους που δουλεύουν για λόγω τους. Πάλι πίσω από τα πράγματα που τα βλέπεις τα αγκούρκα να πάσουν πάνω και τα τρόφιμα να πάνε πάνω, είναι επειδή αυξήνουν οι φόροι η κυβέρνηση. Γιατί δυσκολεύουμε και πας στη δυσκολία, αυξήνουν και άλλες δυσκολίες και στραλώσει είναι οι πλούσιοι που φταίωσαν. Το άλλο που θέλω να πω ήταν ότι είναι οι πλούσιοι που ανοίγουν τις επιχειρήσεις παγκοσμίως σε διαφορετικές χώρες και στην Κύπρο, που διά ευκαιρίες του κόσμου σαν εμάς να βρούμε δουλειά για να μπορούμε να πιάνουμε ένα μισθό, να πληρώνουμε και εμείς, να ταΐζουμε την οικογένειά μας, να πληρώνουμε τα τρόφιμα μας, να πληρώνουμε το ενοίκιο μας, το δάνειο μας. Είναι οι φτωχοί που τα ανοίγουν τις επιχειρήσεις. Γι' αυτό πάλι να που φταίουμε τους και που να νομίζεις μα οι φτωχοί είναι όλοι κακοί, είναι λάθος σου εσένα που το σκέφτεσαι το πράγμα, επειδή πάλι κάνουν σας πλήση εγκεφάλου σε όλους μας να πιστεύουμε τις βλακίες, που τα κανάλια τους, που τους πολιτικούς, που την κυβέρνηση να μας το λέουν το ίδιο πράγμα, τη ίδια ψευκιά τόσες φορές, ώστε να πιστεύουμε για να μην δούμε ότι είναι εκείνοι που μας διούν τη δυσκολία, είναι εκείνοι που μας κάνουν τι μας κάνουν μέσα στη ζωή μας να δυσκολεύεται για να ζούμε. Είναι εκείνοι που βάλασαν τόσο πολλά τους φόρους πάνω μέσα στα χρόνια που έκαμε το αντρόγενο να χρειάζεται και δυο να δουλεύουν, παρά μόνο ένας να δουλεύει και να είναι αρκετά ο μισθός να πληρώνουν το ενοίκιο, το δάνειο, να τρώσουν, να πάσουν και έξω σε κανένα καφέ, ξέρω εγώ. Αυξήθηκαν τόσα πολλά οι φόροι που αναγκάστηκε και ο άντρας και η γυναίκα μέσα σε ένα αντρόγενο να πάνε να δουλέψουν για να καταφέρουν να πληρώσουν το έναν ενοίκιο, το σπίτι, το τρόφιμα τους και την πεζίνα τους και όλα που χάσουν τόσους πολλούς φόρους πάνω του για να τα καταφέρνουν να ζουν κάθε μήνα. Ποιος το έκανε τούτο? Όχι οι πλούσιοι, πάλι ήταν η κυβέρνηση που το κάνουν το πράγμα.
Και εγώ ξέρω πλούσιους και ακούω από πλούσιους που εντζήνει πάλι που στέλνουν χιλιάδες και εκατομμύρια πας να βάλουν καθαρό νερό σε τόπους που δεν έχουν καθαρό νερό να πιούν καθόλου, που πεθανίσκουν από αρρώσκες, έτσι πράγματα επειδή ευρωμισμένο το νερό, που στέλνουν πάρα πολλά λεφτά να κάνουν έτσι πράγματα. Δεν είναι οι φτωχοί που τα κάνουν το πράγμα, είναι οι πλούσιοι πολλοί που τα κάνουν το πράγμα. Που ανοίγουν ορφανοτροπία, όπως το λέμε, για τα ορφανά τα μωρά. Που ανοίγουν σχολεία, που ξέρω άνθρωπον που πλούσιος που θα ανοίξει νοσοκομεία στην Αφρική για να μην πεθανίσκουν τα μωρά για λόγους που δεν χρειάζεται να πεθάνουν τα μωρά, επειδή ήταν κάτι εύκολο που μπορεί να σαστεί το μωρό, αλλά επειδή δεν είχαν νοσοκομεία σε εκείνον τον τόπο, θα κάνει νοσοκομεία για δωρεάν να μπαίνουν τα μωρά και οι οικογένειες να μπορούν να θεραπεύκονται και να μην πεθανίσκουν από τρόπους που μπορούσαν να τους θεραπευτούν, να τους γιάνουν. Και πάλι είναι πλούσιοι που το κάνουν το πράγμα, όχι φτωχοί. Και δεν είναι η κυβέρνηση, πάλι ήταν οι πλούσιοι. Τώρα να πω όμως, ναι, έχει ανθρώποι που είναι πλούσιοι που είναι κακοί. Σαν τον George Soros, σαν τον Bill Gates που κάνουν ότι είναι φιλανθρωπικοί άνθρωποι και ψέματα έτσι να καλύφουν τον εαυτό τους που τα σκοτάδι, που το κακό που φέρνουν μέσα στον κόσμο αναντιόν μας και πλούσιοι. Αλλά δεν φταίουν ότι επειδή είναι πλούσιοι είναι έτσι, είναι επειδή είναι κακοί που είναι έτσι. Είναι σαν να έχω ένα μαχαίρι και να το πιάω εγώ το μαχαίρι και να το χρησιμοποιώ σαν εργαλείο να βοηθήσω τον εαυτό μου να κάνω κάτι δουλειές που χρειάζομαι να κάνω ή να κόψω το κρέας μου να φάω. Αλλά πρέπει να πιάει κάποιος άλλος το ίδιο το μαχαίρι και να πάει να μπήξει κάποιος και να τον μαχαιρώσει. Δεν φταίει το μαχαίρι, φταίει εκείνος που το κρατά το μαχαίρι. Και είναι το ίδιο με τα λεφτά. Δεν φταίει τα λεφτά, δεν φταίει κάποιος να είναι πλούσιος. Και γιατί μέσα στον κόσμο χρειαζόμαστε λεφτά να γίνουν πολλά πράγματα, να χτίσουν νοσοκομεία, να ταΐσουμε τα φτωχούς, να κάνουμε επιχειρήσεις, να έχουν δουλειές ο κόσμος. Χρειάζονται τα πράγματα. Απλώς έχει κακούς και καλούς που έχουν κοινά τα λεφτά. Και ο Θεός, να σου πω κάτι άλλο, δεν είπε ποτέ ο Χριστός ότι το χρήμα είναι η ρίζα κάθε κακού. Είπε η αγάπη του χρήματος είναι η ρίζα κάθε κακού. Έτσι που αγαπά το χρήμα και θέλει το ποτέ θα είναι αρκετό. Θέλει παραπάνω και θέλει παραπάνω και θέλει παραπάνω. Και εκείνο είναι επειδή φταίει η καρδιά του εκείνου. Είναι κατσάν καρδιά. Και αγάπησε το χρήμα τόσο πολλά που ποτέ θα είναι αρκετό. Πάντα θα το διψά. Γι' αυτό ήθελα να το πω τούτο, να ξέρετε καθαρά, να μην ψάχνουμε να μας περιπέζουν για το λόγο που αυξήνουν τα πράγματα και να φταίωσουν εκείνον ή τον άλλο. Είναι η κυβέρνηση που αυξήνει τους φόρους, είναι η κυβέρνηση που απαιτά να πιάνει τα λεφτά μας τέλος του μηνό κάθε χρόνο. Και το άλλο είναι που λαλούσουν, απαιτούσουν ότι η λύση είναι να βάλουμε παραπάνω πιο ψηλούς φόρους στους πλούσιους. Ναι, εκείνα τα λεφτά που να τραβήσετε από τους πλούσιους, σε ποιον να βάζει σε εμάς? Όχι, στις πούγκες τους πάλι. Στην ίδια κυβέρνηση που διαφθαρμένη, που κλέφει τον κόσμο με φόρους και χρησιμοποιεί τα με λάθους τρόπους. Πώς? Να σύρνει λεφτά σε άλλες χώρες για πολέμους, δεν έχει πρόβλημα, έχει κάμποσα λεφτά. Σύρνεται από εκεί που ήταν η κρίση για να σύρει λεφτά, εκατομμύρια λεφτά να δώσει σε τράπεζα μισή μου. Να βοηθήσει την τράπεζα να μην κλείσει, που ακόμα έκλεισε, έπιανε και τα λεφτά, και έκλεψε και τον κόσμο η τράπεζα από τα λεφτά του κόσμου. Και να ανοίξουν τα λεφτά να βοηθήσει την τράπεζα, που νομίζω ότι πιάσαν και γίνει κάτι για να κάνουν την πατέντα. Και να έχουν τα λεφτά, αλλά για να βοηθήσουν τον κόσμο να ρίψουν τους φόρους, να σταματήσουν τα πράγματα που κάνουν και να χρησιμοποιούν τα λεφτά που έχουν, που πιάσαν από εμάς σαν φόρους και να βοηθήσουν τον λαό μας το αληθινό τι χρειάζεται εδώ στην δική μας τη χώρα. Εκείνο δεν έχουν ξέρεις, δύσκολα, πρέπει να μην κάνετε μπάνιο όποτε θέλετε, πρέπει να κάνετε μια φορά την εβδομάδα είμαστε, γιατί ξέρεις, δύσκολα τα πράγματα. Μην χρησιμοποιείτε το ρεύμα, ξέρεις, τη βράστη τώρα με το χειμώνα, ξέρεις, δύσκολα τα πράγματα, είμαστε όλοι μαζί, να κάνουμε και εμείς το κομμάτι μας, όλοι μαζί, είμαστε ένας λαός, ναι, είναι μαζί. Εσείς όμως κάνετε μπάνιο όποτε θέλετε, βράζετε το σπίτι όποτε θέλετε, γιατί το μισθό σας πιάνετε εδώ που τις φόρους μας, τα λεφτά μας που πιάτε από εμάς και στραπλώνετε τον εαυτό σας για να ζείτε μια χαρά εσείς. Γι' αυτό απλώς ήθελα να κάνω το βίντεο, φίλοι μου, πέρκει μετανοήσουν, πέρκει αλλάξουν, δεν ξέρω αν θα το κάνουν ή όχι, αλλά λέω σας, το μέλλον μας θα είναι καταπληκτικό. Τα πράγματα θα αλλάξουν γιατί καλοί, δίκαιοι άνθρωποι που αγαπούν τον λαό μας, που αγαπούν τους πολίτες μας, που αγαπούν την Κύπρο μας, θα μπουν μέσα στην κυβέρνηση, θα γίνουν τζίνοι
οι πρόεδροι, θα γίνουν εκείνοι που θα κυβερνούν τη χώρα μας και θα έχουμε έναν καταπληκτικό μέλλον.